Και αυτό κάνουμε 350 ευρώ. 350 ευρώ για τόσο ωραία μπαλούτς. Μαλλί σε μαλλί. Πολύ πυκνό, πολύ ωραία χαλί, να δείτε από πίσω. Πολύ καθαρό δουλειά. Μετά υπάρχει το Τζαϊπούρ. Ένα μικρότερο Τζαϊπούρ, αυτό. Τόσο ωραία χαλιά, να δείτε. Ανάγλυφο. Ανάγλυφο χαλί, το λουλούδια που είπαμε, όλα είναι μετάξι. Όλα λουλούδια είναι μετάξι. Έτσι. Πολύ ωραία χαλί. 1,53 επί 2,18, 3,34 τετραγωνικό μέτρο. Αξία του είναι περίπου 5.500 από εμάς μπορείτε να έχετε. Τόσο ωραία χαλί μόνο για 1.300 ευρώ. 1.300 ευρώ για αυτό ωραία χαλί. Συγκρίνεται. Δεύτερο Τζαϊπούρ είναι το ίδιο χρώματα. Εδώ. Ανάγλυφα πάλι. Ένα πολύ ωραία χαλί. Πάλι λουλούδια είναι μετάξι. Όλα λουλούδια που βλέπετε πάνω από αυτό το χαλί. Όλα στο μπορδούρα και μέσα. Όλα είναι μετάξι. Είναι περίπου 40% από το χαλί μετάξι. $2,15 επί 3,14. 10.900 είναι αξία από το χαλί. Από εμάς πάρετε αυτό ωραία χαλί μόνο για 2.570 ευρώ. 2.570 ευρώ. Για πελάτες που περιμένουν Τζαϊπούρ. Έχουμε τώρα περίπου 40-45 κομμάτια. Ακόμα. Πολύ ωραία. Μετά έχω ένα καζάκ. Εδώ πίσω. 2,38 επί 1,82. 2,38 επί 1,82 καζάκ. Μαλλί πάνω από μπαμβάκι είναι αυτό. Μαλλί πάνω από μπαμβάκι. Υπάρχει και μαλλί, αλλά μαλλί σε μπαμβάκι είναι ακριβότερα normal. 3.500 ευρώ είναι αξία από το χαλί. Από μας πάρετε τόσο μεγάλο χαλί μόνο για 640 ευρώ. Συγκρίνεται. 640 ευρώ. Αν παραγγείλετε τώρα, αύριο έχετε στο σπίτι σας. Και αν είναι πουλημένο, ρωτήστε για κάτι παρόμοιο. Σίγουρα υπάρχει. Με το ίδιο τιμή. Έλα. Άλλο καζάκ είναι νούμερο 20. Νούμερο 20. Ένα πολύ ωραία κόκκινο καζάκ. Ένα πολύ ωραία χαλί. Νούμερο 20 είναι 3 επί 2,17. Πολύ καλή διαστάση για μικρότερα πεζαρία. Αξία του είναι 5.180. Από μας πάρετε αυτό το χαλί μόνο για 640 ευρώ. 640 ευρώ για τόσο ωραία καζάκ. Να δείτε λίγο το χαλί. Είναι τόσο ωραία το χαλί. Φτηνό δίνουμε, φτηνό.